Καλησπέρα, είμαι ο Ραφαήλ Ζακ, καθηγητής οικονομικών, χρηματοοικονομικών και οικονομετρίας και εδώ και 2 χρόνια έχω δημιουργήσει ένα κανάλι μέσω του οποίου μπορείτε να βλέπετε διάφορα βίντεο 5 έως 10 λεπτών που αφορούν τις ενότητες της χρηματοοικονομικής, στατιστικής, οικονομετρίας, μακροοικονομικής, μικροοικονομικής, λογιστικής κλπ. Παρέχω λοιπόν με την πολύ μεγάλη εμπειρία που διαθέτω υποστήριξη στους φοιτητές σε όλα τα επίπεδα και προτείνω να κάνετε προτείνω σε όλους να κάνετε subscribe στο κανάλι προκειμένου να έχετε πρόσβαση σε αυτά τα πολύ χρήσιμα βίντεο. Αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου μπορείτε να επικοινωνήσετε στο τηλέφωνο 6932 190 391. Επαναλαμβάνω 6932 190 391. Και όπως σας είπα, παρέχω υποστήριξη στους φοιτητές σε όλα τα επίπεδα και οποιαδήποτε απορία έχετε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Είμαι ο Ραφαήλ Ζακ, συντονιστείτε και εγγραφείτε στο κανάλι Economic for All. Σας ευχαριστώ πολύ, καλό βράδυ, γεια σας.